Έχουμε μαζί μας τον πρόεδρο της ομάδας του Πας, τον κύριο Περικλή Τσιάντα, για να μας κάνει τις πρώτες δηλώσεις από την αρχή του πρωταθλήματος. Πώς είδατε το παιχνίδι σήμερα, καταρχήν, κύριε Πρόεδρε? Το παιχνίδι σήμερα, χρόνια πολλά, καλή χρονιά να ευχηθούμε σε όλους. Καλή ποδοσφαιρική χρονιά, χωρίς τραυματισμούς και με υγεία. Το παιχνίδι σήμερα, ένα ντέρμπι με κόκκινες κάρτες. Ένα καλό παιχνίδι ήταν, στο χόρτο, καλό γήπεδο. Ήταν δίκαιη η νίκη της ομάδας, πιστεύετε? Πιστεύω πως ήταν δίκαιη η νίκη της ομάδας μας. Τις ευκαιρίες που χάσαμε και δημιουργήσαμε και τις χάσαμε, εντάξει, πιστεύω ότι χάσαμε περισσότερες ευκαιρίες. Ήταν δίκαιη η νίκη. Γίνεται μια καλή δουλειά φέτος στο Γραμμένο. Τι στόχους έχει για φέτος, για αργότερα? Ναι, πράγματι γίνεται μια καλή δουλειά φέτος. Ο στόχος είναι να κάνουμε μια καλή ομάδα φέτος, να βάλουμε τις βάσεις για τον χρόνο. Οι δύο μεταγραφές που κάναμε τώρα πρόσφατα, ο Γιώργος Ογκόης, ο τερματοφύλακας, και ο Άγγελος, πολύ καλές μεταγραφές, πιστεύω θα μας βοηθήσουν. Θα βάλουμε τις βάσεις για τον χρόνο. Να διατηρήσουμε και το καλό κλίμα που έχουμε μεταξύ μας, διοίκηση και ποδοσφαιριστές, και πιστεύω θα πάμε καλά. Το επίπεδο της κατηγορίας πώς το βλέπετε, της γάμα αεραστεχνικής των Ιωαννίνων? Γάμα αεραστεχνική, τα λέει όλα. Αν μπορούσατε να πείτε κάτι στους ανθρώπους της ΕΨΥΠ, τι θα ζητούσατε, τι θα ήταν αυτό που θα θέλατε? Να διορθωθεί, να φτιαχτεί? Από τους ανθρώπους της ΕΨΥΠ, να αγκαλιάσει λίγο πιο πολύ τα σωματεία, ειδικά τα αεραστεχνικά, να τα βοηθήσει, γιατί έχει τη δυνατότητα. Εντάξει, δεν είναι απαραίτητα χρηματικό, ας είναι και υλικό. Γιατί ένα αεραστεχνικό σωματείο, όπως ξέρεις και εσύ, τα βγάζουμε πολύ δύσκολα πέρα κτλ. Λοιπόν, λίγο περισσότερη συμμετοχή και της ΕΨΥΠ. Πέρα από ένα πρόγραμμα που βγάζει και ένα πρωτάθλημα, τίποτα περισσότερο. Τι ακριβώς θα ζητούσατε, δηλαδή? Είπα, πέρα από τα χρήματα που θα μπορούσε να μας δώσει, και υλικά. Όπως? Μπάλες, δίχτυα. Έτσι. Για τα γήπεδα που αγωνίζονται αυτή η κατηγορία? Αυτό δεν το συζητάμε. Απαράδεκτα τώρα. Και το δικό μας το γήπεδο που παίζουμε στο χωριό πάνω, έτσι, είναι τριτοκοσμικό τώρα, με χόρτο, με άμμο τώρα κάτω, που σε κάποια εποχή βρισκόμαστε τώρα. Έτσι. Και δεν έρχονται και τα παιδιά να παίξουν. Έτσι. Και τα παιδιά είναι οι ήρωες που έρχονται και παίζουν σε ξηρό χόρτο ακόμα. Την ομάδα της Κόνισσας πώς την είδατε? Εντάξει, μια νέα ομάδα με νέους παίχτες, με καλή δουλειά θα πάει καλύτερα. Μια ευχή για τη νέα χρονιά, ξανά. Να πάει η ομάδα καλύτερα και χωρίς τραυματισμούς. Ευχαριστούμε πολύ, καλή συνέχεια. Να είστε καλά.